Επειδή ο πατήρ Θεμιστοκλής ζήτησε να πούμε λίγα για τον Άσοδο, νομίζω ήταν καλύτερη εισαγωγή να πούμε το κάθισμα, το μεσόδιο που θα ακουστεί αύριο το πρωί. Δεν θα είναι κανείς στην εκκλησία, 2-3 είναι 5. Τρεις. Το οποίο κάθισμα αυτό είναι για να καθόμαστε λίγο, αλλά εκτός αυτού αναφέρεται στο πώς βλέπει η Αγία Εκκλησία όλο τον βίον του ασώτου ανθρώπου. Άσωτο σημαίνει αυτός που δεν έχει σωτηρία, που δεν είναι σώος. Αυτός, αφού ήρθε ο πατήρ, θα κάτσω. Αυτός ο οποίος δεν είναι ολόκληρος, δεν είναι ακέραιος. Αυτό το οποίο ακούσατε τώρα στη ζωή των μοναχών, το ψάλλομαι την ώρα που μπαίνει ο μοναχός και γίνεται η κουρά του. Δηλαδή, του κουρεύουν λίγα μαλλιά και του διαβάζει εκεί τις κατάλληλες ευχές ο επίσκοπος, που είναι ζωή μετανοίας, η ζωή του μοναχού. Μοναχός μπορεί να γίνει οποιοδήποτε, εγκληματίες, οτιδήποτε. Δεν έχει ούτε μία απαγόρευση για να γίνεις μοναχός. Έχει απαγόρευση για να γίνεις ιερομόναχος. Έχει απαγόρευση αν θες να γίνεις ιερεύς. Αν θες να γίνεις επίσκοπος, εννοείται, αφού δεν μπορείς να γίνεις ιερεύς και διάκονος. Γιατί τους κληρικούς η Εκκλησία τους θέλει ψηλά, και όταν λέω Εκκλησία εννοώ Εκκλησία των Αγίων, αλλά και εμείς θέλουμε τον ηγέτη μας, τον πνευματικό, ψηλά. Γιατί αν ο ιερεύς είναι χαμηλά, τότε οι υπόλοιποι πιστοί θα είναι πιο κάτω και άρα δεν θα βοηθήσει στην πνευματική τους προαγωγή και αναγωγή πνευματική. Στο ναό δεν ερχόμαστε για να εξέλθουμε χειρότεροι από ό,τι εισήλθαμε. Ερχόμαστε για να γίνουμε καλύτεροι πνευματικά, να το πω σωστότερα, αγιότεροι, να μπούμε σε πορεία μετάνοιας και επιστροφής στον έναν και αληθινό Θεό, όχι στα λόγια αλλά στις πράξεις μας. Το θέμα είναι ότι εκείνος ο Κύριος μας που μας προσδέχεται, μας ζητά δηλαδή να θούμε, δεν κάθεται από μακριά σε ένα θρόνο έτσι σαν το βασιλιά, έτσι όπως με βλέπετε τώρα χαλαρός και να μας παρατηρεί, αλλά ανοίγει τα χέρια του, έτσι λέει η Εκκλησία. Το ακούσατε. Αγκάλας πατρικάς διανοίξε με σπεύσον. Με είδες, λέει, να επιστρέφω, αφού δεν λέω την πορεία, γιατί θα κάνουμε ώρες να μιλάμε. Με είδες να επιστρέφω από την πτώση μου και εσύ άνοιξες τα χέρια σου. Με αγκάλιασες. Ήταν σε πορεία μετάνοιας ο άσωτος. Η μετάνοια τελειώνει με την ταφόπλακα. Δεν είναι μια διαδικασία στατική δηλαδή. Μετανοώ σήμερα και δεν μετανοώ αύριο. Η αλήθεια είναι ότι αν αφήσουμε τη μετάνοια που πρέπει να διορθώσω αυτό το κακό, να σας το πω χοντρά, έχει κάποιο πρόβλημα αλκοολισμού. Αν δεν το κόψει, όχι σήμερα, χθες, θα έχει πρόβλημα. Γιατί αν πει το ποτό, θα σε πιω και σήμερα και αύριο θα το κόψω. Αυτό το αύριο θα γίνει μεθαύριο, το μεθαύριο θα γίνει αντιμεθαύριο, και ξέρετε τι σημαίνει αναβολή. Το ίδιο υφιστάμεθα και στην πνευματική μας ζωή. Αυτή την αναβολή την κουβαλάμε μέσα μας, ενώ ο Θεός μας περιμένει εκεί, μας προσμένει, και ας έχουμε καταναλώσει το βίο μας. Δεν το πω πατέρας, ξέρεις τι. Κανονικά έπρεπε να το πει αυτό που θα έλεγε οποιοδήποτε πατέρας ή μάνα σύγχρονη, και τότε και σήμερα. Τι λες βρε, που το δούλεψες για να το πάρεις? Του λέει, πάρε τα μισά, δικά σου είναι, πάρ' τα. Του έδωσε την ευθύνη της περιουσίας και ήξερε ότι θα την καταστρέψει. Είναι σίγουρο, ήταν προδιαγεγραμμένη η πορεία του. Απλά δεν ήξερε τον χρόνο που θα χρειαστεί για να την σφαταλίσει. Γιατί αυτό εξαρτάται από τον τρόπο διασπάθησης, όχι των χρημάτων και των κτημάτων, του πώς διασκεδάζουμε την ύπαρξή μας, την ψυχή μας. Τι σημαίνει διασκεδάζω? Διαχέω τις ζωτικές δυνάμεις του εαυτού μου, τις διασκορπώ. Αυτό σημαίνει και διασκέδαση. Διασκορπίζω το νου μου και μετά τον έχω αδιανό. Μετά δηλαδή από μία κρεπάλη θέλουμε άλλη μία μέρα να ορθοποδήσουμε.
αυτό παθαίνουμε συχνά. Ο πλούτος, ο πνευματικός, τον οποίον του δίνει με υλικά εχέγγυα, δηλαδή του τον δίνει αυτό το οποίο έχει ως περιουσία, αλλά μαζί του δίνει, θα λέγαμε απλά, το όνομα του, τη σιγουριά του, την ηρεμία του, όλα αυτά του τα δίνει στην οικία, στο σπίτι. Τα άφησε. Επέλεξε να τα αφήσει. Ποιοι επιλέγουμε να είμαστε εκτός εκκλησίας? Εμείς οι ίδιοι. Είμαστε πολύ πιο εκκλησία. Δεν μας αφήνει απ' έξω, αλλά μας βάζει κάποια όρια. Όπως ο πατέρας και η μάνα. Είναι το παιδί 16 ετών. Θα αφήσετε τα κλειδιά πάνω στο τραπέζι, να πάρει το αμάξι να πάει να βρεθεί σε κανένα κρεμό? Το έχουμε ζήσει εδώ παλιότερα, πολλές φορές. Τα παιδιά δεν σκέπτονται. Μέσα στο νεαρό της ηλικίας και λοιπά, σου λέει να κάνω και το κομμάτι μου. Αν το κομμάτι αυτό μπορεί να είναι κομμάτι γης μετά, 2x1, και είναι επικίνδυνο. Δηλαδή, όταν παίζω με τη φωτιά της αμαρτίας, έχω εγώ την ευθύνη. Δεν μπορεί να τη ρίχνω μετά στον πατέρα. Ξέρεις, εσύ μου τα έδωσες. Και πότε κατάλαβε το λάθος του? Και δεν θα αναλύσω άλλο που προπάλλει, θα μπω στο κείμενο του Ιερού Χρυσοστόμου που έχω φέρει. Το κατάλαβε από τη στιγμή που ήρθε στον εαυτό του. Ποιο ήταν το λάθος του? Σεβαστέ μου συμπρεσβύτερε και αγαπητοί μου αδελφοί, ποιο ήταν το λάθος του τελικά? Ήταν τα αμαρτήματα που έκαμε? Ήταν τα λάθη στα οποία εξέπεσε? Ήταν η φαυλότητα στην οποία κατέληξε? Όλα αυτά είναι μέσα στην πορεία της κατηφόρας της αμαρτίας. Το λάθος είναι τελικά ένα. Θα το περιγράψει ο Ιερός Χρυσόστομος όμως εντός ολίγου. Ότι διέκοψε την σχέση με τον πατέρα. Δεν φταίει ο Θεός ούτε για ό,τι μας περιβάλλει, ούτε για ό,τι επιλέγουμε. Πολλές φορές λένε ο Θεός τιμώρησε, έκανε, έδειξε. Είναι λάθος. Ο Θεός ούτε δίκαιος είναι. Γιατί αν ήταν δίκαιος, θα είχε μόνο κόλαση. Είναι αγάπη απόλυτη. Γι' αυτό δημιούργησε τον παράδεισο. Η δικαιοσύνη του είναι δικαιοσύνη άδικη. Διότι λέει ο Ιερός Χρυσόστομος, θα τον επικαλεστώ σήμερα γιατί είναι ο πατέρας που μας ευλόγησε τη σημερινή σύναξη. Λέει, δέχεται τον έσχατο καθάπρε και τον πρώτον. Τον τελευταίο που έρχεται στο γλέντι της Βασιλείας του Θεού, το διαβάζουμε στη Θεία Λειτουργία του Μεγάλου Σαββάτου, στο τέλος του όρθρου κανονικά, και το διαβάζει πάτε. Στο τέλος του όρθρου, γιατί είναι μία πρόσκληση στο πανηγύρι της Θείας Λειτουργίας. Και εγώ εκεί το διαβάζω. Διότι φωνάζει, στρώθηκε το τραπέζι. Μα αν έχουμε κοινωνήσει πάλι το τραπέζι, έχει ξεστρωθεί. Απλά να το πούμε, γιατί το καταλάβετε. Έχει δηλαδή προηγηθεί. Δεν μας συγχωρεί τις αμαρτίες μας όλες ο Ιερός Πατήρ. Τα λέει όπως είναι. Τον τελευταίο έτσι και τον πρώτο. Και τον τελευταίο λέει αμείβει και εκείνον που εργάστηκε από την πρώτη ώρα. Γιατί ο Θεός βλέπει τον κόπο, τον αγώνα μας. Μπορεί αυτός που εργαζόταν από την πρώτη ώρα να έχει κοπιάσει περισσότερο, αλλά μπορεί να έχει αποκάμει και πιο πολύ. Και αυτός που με ενθουσιασμό την τελευταία ώρα έφτασε να έχει διατηρήσει τον ενθουσιασμό και την απόλυτη ένταση την πνευματική μέσα του. Και ο Κύριος αμείβει τον αγώνα, την αγωνία, τον κόπο, όχι το που έφτασαν. Γιατί στο κάτω-κάτω κανένας δεν είναι τέλειος στα επίγεια πράγματα. Μόνο ο Θεός είναι τέλειος. Και η μόνη που ξέρει την τύχη του παιδιού της είναι η Παναγία. Είναι η μόνη που ξέρει αυτά. Σας το είπα και την υπαπαντή, αλλά θα το ξαναπώ. Αν ο ιερεύς σας πει, ξέρεις, το παιδί σου θα πεθάνει αύριο, θα πεις, τρελάθηκε ο παππούλης μας. Όταν την πήγε στον Σιμεών, την Παναγία ο Ιωσήφ με το παιδί να το προσφέρουν στον Θεό όπως κάναν στα πρωτότοκα, της είπε, ξέρεις, θα σου κόψει δίκοπο μαχαίρι την καρδιά σου. Δεν πέρασε καθόλου καλά. Δεν του είπε κάτι λόγο, γιατί τα ξέρετε. Από τον Ευαγγελισμό, από τη στιγμή που δέχθηκε τον χαιρετισμό του Θεού, η χάρη του Αγίου Πνεύματος δηλαδή, και εισήλθε το Άγιο Πνεύμα μέσα της, η Παναγία ξέρει τι θα προκύψει χάρη του Θεού. Της τα αποκαλύπτει εκείνος. Και όταν τον κυοφορεί,
Δεν χρειάζεται λόγους. Γι' αυτό είναι η μητέρα της σιωπής στην παράδοση την εκκλησιαστική και την ορθόδοξη. Ας ακούσουμε το κείμενο μια φορά του Ιερού Χρυσοστόμου, το έχω στην απλή γλώσσα, και μετά ολίγη ανάλυση μας μένει να κάνουμε. Δεν θα σταθείτε στο πρώτο επίπεδο, ειδικά όταν ακούσετε τη λέξη πορνεία. Δεν θέλω να πω για το αμάρτημα της πορνείας αυτής. Θα το πάω σε άλλο θέμα και αυτό είναι πρόβλημα. Αλλά αυτά τα βρίσκεται ο καθένας με τον πνευματικό του. Ακούστε τι λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Νομίζω ότι δεν ξέρω, δεν τα έχω διαβάσει όλα φυσικά τα συγγράμματα που έχουμε, αλλά από τους μεγάλους πατέρες. Όχι ότι είναι ο μεγαλύτερος, αλλά από τους τρεις ιεράρχες, τον Άγιο Γρηγόριο Νήσις, τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά, τον Άγιο Μάξιμο. Είναι ο πιο κοινωνικός εργάτης, ιεροκήρυξ, αφιερωμένος στην Εκκλησία του Χριστού. Όλη η ζωή του Ευαγγέλιο, όχι ότι άλλοι δεν ήσαν. Μετά είχε τόση ανάγκη για επανάσταση που όλη την ώρα τα έβαζε με αυτούς που έκαναν κακό στην Εκκλησία. Όταν η Εκκλησία ξεχνάει ότι είναι η αγκαλιά του Θεού στη γη και συναλλάσσεται με εξουσίες, ξεφεύγει. Και ευτυχώς που υπάρχει η φωνή του Ιερού Χρυσοστόμου και μας τα θυμίζει. Ακούστε τον. Επειδή λοιπόν ο φιλάνθρωπος Κύριος μας γνωρίζει πόσο εύκολα επηρεάζεται η ανθρώπινη φύση και την πονηρή και πολύπλοκη δολιότητα του διαβόλου οχυρώνουν εμάς από τον ευρισκόμενο συνήθως γύρω μας και έχει θέληση να μας καταστήσει ασύλληπτους στις παγίδες αυτού, έχει θεσπίσει αυτόν τον νόμον λέγον. Τι λέει ο νόμος του Θεού στο Ευαγγέλιο του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου είναι το χωρίο. Εκείνος που βλέπει γυναίκα για να την επιθυμήσει προς αμαρτία, ήδη εμίχευσε αυτή μέσα στην καρδιά του. Αποκαλών λέει πλήρη μοιχεία τη ματιά που γίνεται με σαρκική επιθυμία. Να μην μου λέγεις λοιπόν στο εξής ποια είναι η βλάβη από την παραμονή μου εκεί, εννοεί τον υπόδρομο. Τα τυχερά παιχνίδια τώρα γίνονται στον υπολογιστή. Σε σκοτεινά δωμάτια με τις κουλουχέριδες και όλα αυτά τα καζίνο και τέτοια θα έλεγε σήμερα. Διότι και αυτή η άμυλα των ύπων μπορεί να είναι ικανή να φέρει στην ψυχή μεγάλη καταστροφή. Τι μας λέει εδώ? Το πρώτο επίπεδο είναι ότι μιλάει για την πορνεία. Αλλού ο ίδιος αναφέρει ότι υπάρχει μία πόρνη που είναι η ψυχή μας, που ξεχνά τη σχέση της με τον Θεό. Ο Θεός επί γης, ο Θεάνθρωπος Ιησούς Χριστός, είχε την εξής μορφή από τους θρησκευόμενους της εποχής εκείνης. Ρωτούσαν τους Αποστόλους, τι μας λέτε ότι είναι κάτι ιδιαίτερο ο Ιησούς? Μετατελωνών και αμαρτωλών εστίει ο διδάσκαλος Σιμών. Ο Χριστός κάνει παρέα με παρακατιανούς, με βρώμικες γυναίκες που ζουν από αυτό, τότε έμεναν εκτός πόλεως, δεν τους εδέχεται η πόλη μέσα, και τελώνες, δηλαδή με βρώμικες γυναίκες, μην το πω χιδέα που οι λέξεις δεν έχει τίποτα, γιατί οι χειρότεροι είμαστε εμείς που είμαστε υποκριτές, και με τελώνες, με κλέφτες και λοποδίτες δηλαδή, με ανθρώπους του περιθωρίου. Γιατί ο Χριστός κάνει παρέα με αυτούς? Ώστε άνθρωπος ξέρει τι γίνεται μέσα τους. Βρίσκει τρόπο και ελκύει αυτές τις ψυχές κοντά του. Και επειδή έχουν πονέσει πολύ για να φτάσουν εκεί, τα σαρκικά πάθη, οι αμαρτίες του σώματος φαίνονται. Η υπερηφάνεια και η καινοδοξία και η ίση, ο εγωισμός μας δηλαδή, ο δικός μου εγωισμός δεν φαίνεται. Ενώ η αμαρτία εκείνη τι γίνεται, τη δείχνουμε με το δάχτυλο. Δείχνουμε τον άλλον που αμαρτάνει. Και τι μας λέει ο Χριστός? Σύ τι κρίνεις τον αδελφό σου? Ποιος είσαι εσύ που θα πάρεις τη θέση του κριτού Θεού? Η μομφή συνεχιζόταν. Οι Φαρισαίοι τηρούσαν τον νόμο. Μα αυτός τον είχε δώσει. Ο νόμος είχε σκοπό να διατηρηθεί η σχέση του Θεού με τον άνθρωπο. Γι' αυτό μιλάμε ότι είναι χειρότερη η πνευματική πορνεία. Ή μερικοί θα πάμε το πρωί εδώ. Μετά στις 11 η ώρα είναι άλλα πράγματα. Και αν πάτε στο καρναβάλι για να περάσετε την ώρα σας χωρίς μάσκες,
Εμένα προσωπικά δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Μην πάτε με τα παιδιά σας να διασκεδάσετε. Αν βάλετε μάσκα, τι σημαίνει μάσκα? Σημαίνει υποκρισία. Στο αρχαίο θέατρο, αν πάτε της Επιδαύρου, θα δείτε τι γαλλικά λένε. Στο αρχαίο κείμενο δεν φαίνονται έτσι, είναι πιο ευφρεπές. Αυτά τα οποία ύβρις που λένε, βάζουν μάσκες. Στον αρχαίο κόσμο δεν έπαιζαν γυναίκες, το οποίο δεν υπήρχαν, απαγορευόταν οι γυναίκες να λένε τέτοια πράγματα. Του Αριστοφάνου και των υπολείπων τραγικών και κωμικών. Έτσι έχουμε καταντήσει. Είμαστε υποκριτές, βέβαια. Κρατάμε το ρολόι, 7 με 10 χριστιανοί, 10 με 12 κάτι άλλο, 12 με 1 κάτι τρίτο. Ξεχνάμε ότι η πίστη μας διαχέει την ζωή μας. Η εμπιστοσύνη που μας δείχνει ο Θεός. Εκείνος μας δείχνει εμπιστοσύνη. Εκείνος δεν μοιχεύεται στη σχέση μας. Δεν φεύγει δηλαδή από εμάς. Εμείς φεύγουμε από εκείνον. Να το προσέξουμε αυτό. Ο Θεός μέχρι τη Δευτέρα Παρουσία δεν απορρίπτει κανέναν. Και τότε δεν ξέρουμε και τι θα κάνει. Πώς δηλαδή θα μας κρίνει στην τελική κρίση. Διότι η άλλη Κυριακή δεν είναι της κρίσεως. Θα μας πει ότι δεν θα μετράω τα κομποσκήνια σας. Δεν είμαι εγώ ο γεροντάς σας. Είμαι ο άρχοντας Θεός σας. Και τι θέλει? Ένα ποτήρι νερό, ένα κομμάτι ψωμί, ένα σκέπασμα που μας περισσεύει. Το θέλει στο πρόσωπο του άλλου. Γιατί ο Κύριος εμφαίνεται και εμφανίζεται από τους αδελφούς μας. Και στο κάτω κάτω δεν μπορούμε να δώσουμε αυτά γιατί είναι κρίση. Ωραία, σας έχω τη λύση. Μην κατακρίνουμε κανέναν. Και όταν θέλουμε να κάνουμε αυτό το αμάρτημα, ας πάμε μετά από λίγες μέρες στο πνευματικό να του πούμε ξανά πέσα. Και ξανά πέσα. Έκανα πορνεία της γλώσσης. Αυτό είναι. Δηλαδή, βλέπω εγώ, θα πω την κυρία Κέτη που είμαστε συγκίνητοι, στη θεία Κέτη, τη χαιρετάω εδώ με χαρά και μετά από 10 βήματα την σχολιάζω. Π.χ. Σημαίνει ότι είμαι τενεκές ξεγάνοντος που κάνω θόρυβο. Γιατί ο τενεκές που έχει λάδι, έλεγε ο Αρχιεπίσκοπος Σεραφείμ, δεν κάνει θόρυβο. Ο άνθρωπος αρετής δεν κάνει θόρυβο. Περνάει, το πέρασμά του είναι αγιασμένο, είναι ήρεμο, είναι ιερό. Θυμάστε τον πατέρα Παύλο της Παντανάσης, γιατί λειτουργούσα το πρωί. Ναι, ναι, ναι. Έναν άνθρωπο του Θεού. Τον είχαμε εδώ ανάμεσά μας. Συμπατριώτης των περισσότερων είναι. Και πολλές φορές δεν καταλαβαίναμε. Αλλά νομίζω ότι πλέον και τότε που ζούσε, οι άνθρωποι καταλάβαιναν. Μου έχει πει ο πατήρ Γκίκας το εξής. Ότι ο πατήρ Παύλος δεν είχε πονηρία καμία. Έλεγε ο Παπαθεμιστοκλής είναι πολύ φίλος μου. Και του λέγανε γέροντα, ο Παπαθεμιστοκλής είπε εκείνο. Είπε τ' άλλο. Αποκλείεται, είναι πολύ φίλος μου. Γιατί όμως το έκαμε αυτό, δεν ήταν βλάκας. Όταν αρχίσεις και σκέπτεσαι ότι ο αδελφός σου έχει τι κατά σου, έχει κάτι εναντίον σου, για να προσευχηθείς στον Θεό αληθινά, απογυμνωμένος από το αμάρτημα της πνευματικής πορνείας, δηλαδή να υπάρχει αντί για σχέση με τον Θεό σχάση απόσταση, τι κάνεις? Λες, μήπως το πεκίνω, μήπως το πετάλω, μήπως το πετετρίτω, χάνεις την προσευχή σου, αυτό είναι. Δεν μπορείς να προσευχηθείς. Πας να πεις αυτά τα λόγια που πρέπει και ξεκινάς να διαβάζεις την πρώτη σειρά, πηγαίνεις στη σκέψη του άλλου αδερφού, στη σκέψη του τρίτου και η προσευχή πάει περίπατο. Ενώ οι Άγιοι θέλουν, οι Άγιοι άνθρωποι του Θεού, ήταν και είναι Άγιος ο πατήρ Παύλος, είναι σίγουρο, άνθρωπος του Θεού. Τώρα αν η Εκκλησία επίσημα τον Άγιο κατατάξει, αυτό δεν χρειάζεται να είναι όλοι έτσι. Ο Θεός ξέρει. Όσοι τον ζήσαν έχουν μόνο αγαθό να πούν για τον πατέρα Παύλο, έναν άνθρωπο προσευχής, αφιερώσεως. Ένα άνθρωπο που είχε γίνει ο εύσπλαγνος πατέρας περιοχής. Όσοι εξομολογούντο, έβρισκε τρόπο και του συγχωρούσε. Δεν ξέρω ποιο τρόπο έβρισκε. Άγιος άνθρωπος ήταν. Έβρισκε τρόπο. Γιατί ξέρετε, το έκανε και ο Άγιος Πορφύριος. Στο ίδιο τάγμα μεγάλωσαν. Τον είχε και ένα διάστημα, λέει στο βιβλίο εκεί, στο Βίος και Λόγοι. Εξομολογείται στον πατέρα Παύλο Άγιος Πορφύριος και ο πατήρ Παύλος, ως μοναχός της μονής παλιότερος, μεσολάβησε για να τον θρέφουν και να μην πεθάνει. Ο Άγιος Πορφύριος λέει ότι την πρώτη χρονιά, ως νέος πνευματικός, τον είχαν κάνει και πολύ μικρό στην ηλικία, έπαιρνε το πιθάλι, έλεγε πορνεία,
13 χρόνια, ας πούμε, λέει ο μεγάλος Βασίλης, πάρτε μου. Φόνο, 18 χρόνια. Και έλεγε τέτοια επιτήμια. Την πρώτη χρονιά κατάλαβε ότι όπου πήγαινε και εξομολογούσε, ο κόσμος δεν ξαναρχόταν στη Θεία Κοινωνία. Ήταν άλλη εποχή, μιλάμε για πριν 60-70 χρόνια. Υπάκουαν στον Πνευματικό. Και έκλεισε, λέει, το πιδάλιο και έκανε αυτό που έλεγε η συνείδησή του ιερατική. Αυτό δεν σημαίνει ότι καταλύονται οι ιεροί κανόνες, αυτό που λέει η Εκκλησία. Απλά, ο πνευματικός στην εξομολόγηση κάνει αυτό που κάνει ο φιλάνθρωπος πατέρας. Ανοίγει τα σπλάγνα των εκδηρμών του και προσπαθεί να χωρέσει όλους μας μέσα. Έλεγε και κάτι πολύ όμορφο. Έλεγε, Θεέ μου, αν δεν έχεις χώρο στον παράδεισο, ας πάω με τα πνευματικά μου παιδιά στην κόλαση. Και θυμηθείτε τι σας είχα πει του Αγίου Πορφυρίου, μερικοί είσαστε. Σας διάβασα ένα κομμάτι από τον Άγιο, είναι μοναδικό. Έλεγε, παιδιά μου, δεν κουνάω το χέρι και να κρατάω την κόλαση να σας φοβερίζω, όχι. Ο Θεός δεν μας φοβερίζει. Απλά θέλει το καλό μας. Και όπως υπάρχει η γλώσσα της Καινής Διαθήκης που είναι γεμάτη αγάπη, έχει λίγα αυστηρά στοιχεία η Καινή Διαθήκη. Υπάρχει η Παλαιά Διαθήκη για να κάνουμε και τον κρύο ντους. Όταν έχουμε πυρετό, δεν λέει ο γιατρός να μην είναι ούτε καυτό ούτε ζεστό. Και άμα πρέπει να πέσει ο πυρετός, πού βάζουν τον ασθενή, σε πάγο. Χρειάζεται και αυτό. Θέλουμε και την πνευματική μας ψυχρολουσία. Γι' αυτό και από τα πρώτα αναγνώσματα της Σαρακοστής φωνάζει, το πρώτο νομίζω της πρώτης μέρας είναι. Μας λέει ο προφήτης Ισαΐας, μην κοιμόσαστε όρθιοι πνευματικά. Ακριβώς έτσι το λέει, τας νουμηνίας και τας ερωτάς ημών μισή ψυχή μου. Τα δε λέγει Κύριος. Δηλαδή ο Κύριος λέει ότι όταν κάνετε προσευχές, νουμηνίες είναι αρχές του μήνα και τις εορτές σας, τις τρεις που είχαν σκηνοπηγία Πάσχα και του εξυλασμού, όταν κάνετε τις εορτές αυτές και δεν μπαίνετε στο βαθύτερο νόημα αυτών των οποίων η Εκκλησία του Ισραήλ, η τότε Εκκλησία, δηλαδή η συναγωγή, εκήρυτε στο νόμο. Τι να το κάνω εγώ που μαζεύεστε όλοι μαζί. Τρώτε, πίνετε, μέναν και σε σκηνές 7 μέρες για να θυμούνται την εξορία της ερήμου. 7 μέρες όλοι άφηναν τα σπίτια τους και έμεναν στις σκηνές. Και πάλι αυτό ήταν καθαρά ένα τυπικό στο οποίο δεν εισήλθαμε μέσα. Οι δικές μας προσευχές δεν είναι τυπικό. Υπάρχει τυπικό, σειρά δηλαδή, διάταξη, πώς θα τα λέμε. Γιατί αλλιώς τα λέγαμε ότι μας κατέβαινε. Όχι. Εδώ είναι το βιβλίο, σου λέει αναλυτικά τι πρέπει να πεις το Ιερό Τριώδιο, τι θα πεις. Και γιατί μας τα λέει όλα αυτά? Για να καταλάβουμε ότι ο Θεός θέσπισε ένα νόμο για να μας καθοδηγεί. Και εμείς ξεφύγαμε. Γιατί ξεφύγαμε? Γιατί κάναμε πνευματική μοιχεία? Την κάναμε καθαρά όπως κάνουμε και την άλλη μοιχεία. Τα μάτια μας άφησαν την επιθυμία της καρδιάς μας να ξεχυθεί. Άμα καθίσουμε και σκεφτούμε, ο ένας σύζυγος της σύζυγου ήταν άποδο, η σύζυγος για τον σύζυγο, τα ελαττώματα του άλλου, θα μας βάλει ο διάβολος κάτι γυαλιά και θα μας πει, καλά τώρα τα είδες, αλλά είναι και χειρότερα από αυτά και δώσ' του. Όταν είμαστε ερωτευμένοι, να ήταν και του Αγίου Βαλεντίνου εχθές, του ιερομάρτυρος της αρχαίας εκκλησίας, ο Βαλεντίνος Μάρτης, ένας επίσκοπος, καμία σχέση με τους ερωτευμένους, αυτά είναι βλακίες για να πουλάνε λουλουδάκια και σοκολατάκια, άμα φάγατε και δεν είχατε ζάχαρο, καλά κάνατε. Είναι πολύ απλό, αφήνουμε από τα μάτια μας να μπει αμαρτία. Ο Άγιος Νικόδημος, πώς το λέει αυτό, η φυλακή των πέντε αισθήσεων, το βιβλίο, λέει ότι από εκεί ξεκινά. Παίρνεις την επιθυμία που έρχεται στο νου σου, την κρατάς στα μάτια σου, λες ας πούμε ότι ο Νίκος Παπαδάκης, αφού είστε περισσότερες γυναίκες, είναι πολύ όμορφος. Τον βλέπεις στον δρόμο. 1, 2, 5 φορές, περνάς έτσι. Μετά μπαίνει μέσα σου. Ο διάβολος κάνει τη δουλειά του μεθοδικά. Όπως όταν έχεις ένα μπέλι, πηγαίνει σιγά σιγά και το καματεύεις, το φτιάχνεις για να καρπίσει και βρίσκεις μετά
έχεις στο νου σου τον όμορφον αυτόν και αρχίζεις και βρίσκεις τα στραβά του συζύγου σου. Ένα στην αρχή και δεύτερο και τρίτο και τέταρτο. Το εύκολο είναι να φύγεις από τη σχέση, να κάνεις πνευματική μεταπίδηση. Το δύσκολο είναι να συγκρατηθείς, να κάνεις αυτό που όχι πρέπει απλά. Το έδωσες όρκο ενώπιον Θεού και ανθρώπων. Δεν κάνουμε καμία προετοιμασία. Όλοι λένε έχουμε προβλήματα του γάμου. Το λέει και το ίδιο ο Παπαθέμης, είμαι σίγουρος. Λέω πια. Λέει ναι, δεν μπορούμε να πάρουμε νηφικό. Ελάτε με τζιν. Το πρωί μου λέει η ηγουμένη, λέει έρχονται καμιά φορά με παντελόνια. Λέω να βάλετε καλό λογισμό. Δεν έχουν λεφτά γιατί φοράνε περισσότερη μαύρα. Και είναι και για τα μνημόσυνα βέβαια. Αλλά τη λέω κι άλλο. Κάνει κρύο. Όντω κάνει κρύο. Και στην παντάλησα πεθαίνουμε. Άρα βάλτε τον καλό λογισμό και μη στενοχωριέστε. Και χάνετε και την προσευχή σα. Δηλαδή εμεί θα χάσουμε. Κρατάμε την επιθυμία μέσα μα. Τα μάτια έχει μπει. Στην αρχή λέμε τι όμορφο αυτό το τοπίο. Και μετά από 10 χρόνια λέμε να πάρουμε ένα εξοχικό. Και αρχίζουμε, μπαίνουμε στη διαδικασία, τρέχουμε στι τράπεζε. Ζητάμε. Και πεθαίνουμε δουλεύοντας και το αφήνουμε στους άλλους ξεχρεωμένο. Έτσι γίνεται και με το χωράφι της καρδιάς μας. Αν το αφήσουμε εύκαιρο και απερίφρακτο, θα μπει ο διάβολος. Αυτός καλά εδώ και περιμένει. Αν δεν βάλουμε τον Χριστό, θα μπει κάποιος άλλος. Θα μπει ο μαμονάς, το χρήμα, θα μπουν τα κτήματα, θα μπουν άλλα πράγματα. Και όταν θα πάμε σε μια κηδεία και σκεφτούμε, ακούστε εκεί τι λέει. Θυμήθηκα, λέει, τον προφήτη να φωνάζει. Τι είναι τούτος εδώ, βασιλιάς στρατιώτης? Είναι πλούσιος ή είναι φτωχός? Είναι δίκαιος ή είναι αμαρτωλός? Η εκκλησία έχει την ίδια προσευχή για όλους. Μόνο για τους ιερείς έχει διαφορετική και τους μοναχούς. Διαφορετική ακολουθία, γιατί είναι αφιερωμένοι στον Θεό. Πλέον κάνουμε και σε αυτούς την κοινή ακολουθία, την κάνουν την άλλη ακολουθία νωρίτερα. Πριν γίνει η επίσημη, ας πούμε, ταφή, θα λέγαμε απλά. Εμείς πάλι στον Παπασταύρο κάναμε την κανονική και στην αδελφή Θεοκλήτη την ακολουθία που διαρκεί περίπου 2 ώρες και. Η επιθυμία μπαίνει από τα μάτια και κρατάται μέσα μας. Και ξεχνάμε το Θεό. Απορρίπτουμε το Θεό. Όχι απευθείες. Φωνάζουμε πολλές φορές. Και στην Παντάνασα έχω πολλούς ανθρώπους που έχουν χάσει δικούς τους και με ρωτάνε γιατί σε μένα αυτό, γιατί σε μένα εκείνο. Δεν σου το λέω εκείνη την ώρα γιατί είναι πικραμένη. Όταν πηγαίνω όμως σε μερικούς από αυτούς που μου λένε ελάτε στο σπίτι, κάποια στιγμή μετά από κανένα χρόνο περίπου, πηγαίνω στην κάθαρτη και όταν δω έτοιμο το έδαφος, τους λέω να το στρέψετε ανάποδα. Αφού το κάνετε προσευχή όμως γιατί σε μένα Θεέ μου. Το είπε και ο Άγιος Νεκτάριος όταν του ήρθε η έξοδος από τον Πατριαρχείο. Και να μην πούμε το άλλο. Γιατί όχι σε μένα Θεέ μου. Γιατί ποιος είμαι εγώ που ζητώ ιδιαίτερη αντιμετώπιση? Και θυμάμαι, θα το πω γιατί είναι στους ουρανούς πλέον, η γερόντισσα Ακακία της Μονής Καρακαλά του Αγίου Δημητρίου, μια Αγία γυναίκα, όντως Ακακία. Εγώ την έχω γνωρίσει από το 2007 που ήμουν διάκονος μέχρι 1,5 χρόνο πριν πεθάνει, πέθανε τώρα πριν 1,5 χρόνο, μέχρι πριν 3 χρόνια ήταν καλά. Μετά κατέπεσε και άρχισε, έπαιρνε με τα χάπια και δυσκολεύονταν. Μου φέρνει μια φορά, 1,5 ώρα μιλάγαμε, το είχαμε και δύο, μέχρι που μας σταμάτησε η μοναχή, λέει ελάτε να φάτε. Δεν το καταλάβαμε πως πέρασε η ώρα. Εγώ πήγα 12:15 και είχε φτάσει μία, τι μία παρά, 2 παρά ήταν όταν σταματήσαμε να μιλάμε. Μου λέει θα σας φέρω κάτι να δείτε. Είναι πολύ απλός άνθρωπος, εγώ νέο παιδάκι. Μου φέρνει το Ευαγγελιάκι που είχε το τετραβάγγελο, μου λέει διαβάζω 3 με 4 κεφάλαια κάθε μέρα. Τη λέω Άγια Γερόντισσα. Πηγαίνετε μου λέει στο 17ο ή 18ο κεφάλαιο του Ιωάννη. Ήταν σκισμένο, διαλυμένο. Λέω Γερόντισσα, κλαίτε πάνω σε αυτό? Μου λέει δεν το έχω διαβάσει ούτε μία φορά χωρίς να κλαίω. Γιατί είχε λεπτυνθεί, είναι που είναι λεπτή η σελίδα, αλλά ήταν λεπτή και την έπιασα και το κατάλαβα. Μου λέει για τη Σταύρωση. Πάτερ, λέει, ξέρετε τι. Νιώθω ότι με παίρνει ένα χέρι και με πάει εκεί. Εμπειρία πνευματική. Τώρα όταν ακούς από αυτόν τον άνθρωπο του Θεού, δεν χρειάζεσαι να αποδείξετε τίποτα. Και θα πω και αυτό και θα κλείσω με αυτό, αυτό να το θυμάστε. Είναι ένας Άγιος άνθρωπος, ο οποίος το άκουσε από τον Άγιο Λεμεσού, αλλά δεν είπε ποιος μοναχός, είναι καλύτερα, δεν πειράζει. Μπορεί να είναι και του ίδιου, εμπειρία ή οποιοδήποτε. Που έκανε προσευχή στον Θεό. Και έλεγε Θεέ μου,
Δεν θέλω να σε δω εδώ στη γη. Θέλω να σε δω στην αιωνιότητα. Θέλω να σε απολαύσω εκεί. Ο Άσωτος αυτήν την αγκαλιά την απόλαυσε. Έτρεξε ο πατέρας να τον αγκαλιάσει. Δεν μας λέει η Εκκλησία τι έγινε μετά από εκεί που πήγε ο μεγάλος γιος ακριβώς κλπ. Διότι ο μεγάλος γιος είναι αυτός που τσινάει επειδή τηρεί τον νόμο και τελικά δεν δικαιώνεται από τον πατέρα. Γιατί ο πατέρας βλέπει το σπράγμα του και λέει το είχα ξεγραμμένο και θα πέθανε και εγώ αναστήθηκε και δεν μπορώ να μην τρέξω κοντά του. Αυτό του είπε. Έλα και εσύ να χαρείς. Όλα δικά σου είναι παιδί μου. Στο μεγάλο γιο που του είπε εγώ δεν σε έχω αφήσει μια στιγμή και όντως. Δεν είχε φύγει από κοντά του, δούλευε. Τούτο στάφαγε όλα και τον ξεραθές. Στο βάθος είναι πατέρας ο Θεός με καρδιά όμως μάνας. Δύσκολα η μάνα κάνει κακό στο παιδί της. Καλά τα έχουμε δει και αυτά, αλλά είναι ειδικές περιπτώσεις. Αυτή είναι και ψυχία το κατευθείαν. Και θυμάμαι, εδώ θα κλείσω, τη μάνα, δύο μανάδες που παρουσιάστηκαν ενώπιον του Σολομώντα, του βασιλιά, γιατί έτσι κάνει η μάνα. Η Εκκλησία αυτό κάνει. Πραγματοποιεί την εντολή του Θεού Πατρός να κυνηγά τα χαμένα πρόβατα και να τα αγκαλιάζει. Να γίνεται σπλαγνική. Δεν πειράζει, ας φωνάζετε εσείς όλοι ότι κάνουμε αδικίες, ότι δεχόμαστε. Δεν πειράζει, ας κατηγορηθούμε κι εμείς οι κληρικοί. Άμα τηρούμε το Ευαγγέλιο, ας κατηγορηθούμε. Για δικά μας αμαρτήματα να μην κατηγορηθεί το ράσο. Ας μας πείτε οτιδήποτε, αλλά να σωθεί έστω ένας από αυτούς τους πονεμένους που μας πλησιάζει. Γιατί αυτή είναι η ιερατική αποστολή μας. Εκεί φαίνεται αν ο παπάς αγαπά το ράσο ή το φόρεσε απλά για να ανέβει κάπου. Και παρουσιάζονται στο Σολομώντα δύο μανάδες. Σολομώντας ήταν πανσόφος της εποχής εκείνης, πανέξυπνος. Και λέγαν και οι δύο είναι δικό μου παιδί. Λέει θα δούμε. Διατάζει έναν αξιωματικό, φέρε μου ένα σπαθί. Αφού δεν λέτε, λέει, ποιας είναι πραγματικά και λέτε και οι δύο ότι είναι δικό μου παιδί, θα το κόψω στη μέση και θα σας δώσω μισό-μισό. Η μία φώναξε, όχι, δώσ' το στην άλλη. Αυτή είναι πραγματική μάνα. Που θέλει να βλέπει το παιδί της να χαίρεται πνευματικά. Όχι να χαίρομαι εγώ επειδή το παιδί μου έκανε ό,τι ήθελα. Όχι. Να χαίρεστε όταν το παιδί κάνει αυτά που θέλει. Και όταν σε αυτά που θέλει βλέπετε λάθος, υπάρχει ή προσευχή πρώτα, ή ευγένεια ύστερα για να το αντιμετωπίσετε. Πρώτα προσευχή. Γιατί αν φτάσετε στην παρατήρηση και πάμε στην αγένεια, χαλάει η σχέση μου με τον Θεό, όχι με το παιδί μου. Και μετά δεν μπορώ να προσευχηθώ στον Θεό, χαλάει και η σχέση μου με το παιδί μου και γινόμαστε ανεμόμυλος Μικώνη και Σύρου, χωρίς λόγο. Θα σας ευχηθώ να κλάψετε αύριο στο Ιερό Ευαγγέλιο, να έρθετε κι εσείς εις εαυτόν, όλοι να μετανοήσουμε πραγματικά και όταν πάμε στο πνευματικό μας να είμεθα άλλη μία δόση ειλικρινέστερη για να οδηγηθούμε να γίνουμε ένα με τον Χριστό. Αμήν. Θέλει κάποιος να ρωτήσει.